Είμαστε πολύ μαλάκες, έτσι. Αυτά σας μάραναν οι κάμερες. Μέσα πάμε, μέσα να παρκάρετε. Έλα, μέσα να μπω στα μάξι. Πάμε ρε παιδιά, πού συνεννοούμαστε. Να το παιδιά, κάτι κοινωνία. Ρε μαλάκα, γάμιθη, ρε μαλάκα. Έχω σιγαδεί τον εαυτό μου κάμιζα κάποια χρόνια. Ρε μαλάκα. Είναι τσιγάρα εκεί ρε μαλάκα. Δεν είναι κάμερα. Καρμάνι. Είναι συναδέλφοι όλοι από την εταιρεία. Καπάκια σε ρίχνατε. Όχι, από την εταιρεία του Κρονίου. Ο Ιαπωνέζος που κυκλοφορεί με μια κάμερα στο χέρι. Αυτό είναι καρτούλα μετά. Είναι οπωσδήποτε. Έδωσε εμένα, μην πας τον έλεγα. Πιο φθηνή έμεινε. Κοίτα το. Κομμένο αυτό, Παλούτσος. Δικά σου πελάτης και το λες μπροστά στο προϊστάμενο. Εδώ, πάρ' τη δουλειά μόνος σου. Να βγάλεις τα κινητά να μου, τα γαμισιάτικα. Φαντάζομαι ότι χιλιάρια άτομα τρώμαγα. Τι θα βάλουμε και προστασία, γονάτα και τέτοια. Χίλια άτομα. Λέτε προς πάνω, λέτε προς πάνω. Χίλια Τι άτομα. φοράει αυτός ο κύριος. Δώσ' του μία το τσιγάρο. Κάτσε να μάθω. Τι είναι αυτό που φοράς. Γιατί. Δώσ' του μία το τσιγάρο του μαλάκα από παραξοπισμό. Είμαι λίγο. Τι να βάλω επιμανατίδες και πιακονίδες. Κάνα τέτοιο δεν. Νεράκι δεν φέραμε. Νεράκι δεν. Το σκέφτηκα εγώ τώρα, αλλά θα κλάσουμε το κορτσινέρο. Έχει υγρασία. Καθίστε. Καθίστε, relax. Είναι παλιά και δουλεύα στο Λαγωνίσσερα, μας είχαν γαμίσει. Ναι, τώρα, πήγε τρεφός μου και έφερε. Έρε τιμητική το Facebook. YouTube κατευθείαν, έλα και μουρί. Ο δάσκαλος. Ξέρεις, πάρε και ένα προφίλ. Και ένα προφίλ. Τα νούμερα. Ο κύριος έχασε. Πέθανα, εδώ με φάγανε. Έχεις κατασκευές που είναι με δίχτυ. Θα πρέπει να έχεις κατασκευές που είναι με δίχτυ. Ωραία. Σε τέσσερις κατασκευές είναι χωρισμένες σε δύο μέρη. Ωραία. Στη μία πλευρά είναι κάπως έτσι όπως είναι αυτή εδώ η πλοβαστή, όπου θα αφήνουμε εδώ πέρα τα όπλα. Είναι χωρισμένο στη μέση και ανεξάρτητος. Να περάσετε την άλλη πλευρά, να βγάλετε τις μάσκες, να πείτε το νερό σας. Έτσι. Και να βγάλετε σε εισαγωγικά ό,τι πληγή έχετε από πάνω σας. Βετέξ θα σας έχω για τα ρούχα. Χαρτί υγείας μέσα στο κουτί, θα σας φέρνω εγώ συνέχεια άμα χρειαστεί. Για τη μάσκα. Εντάξει, κοντά έπεσες, οκ. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Αυτά τα δύο μέρη θα είναι ανεξάρτητα το ένα με το άλλο για ποιο λόγο. Να μην υπάρχει άμεση επαφή πρόσωπο με όπλο. Κοινώς θα έχω ό,τι χρειάζεσαι από κάθε πλευρά, ώστε να μην σου δημιουργηθεί ανάγκη να περάσει χωρίς μάσκα εκεί που είναι τα όπλα. Και βέβαια, μην έρθει κανένα στα λιμπάνα από την άλλη μεριά που δεν φοράει κανείς μάσκα και γαζώσει κανένα κόσμο, έτσι. Θα χωρίσετε για του 2, 10 άτομα είστε, 5-5. Έτσι, δεν διαλέξετε πλευρές στο γήπεδο, έχουμε 3 γήπεδα. Okay. Λόγω δύναμης κάποιος. Έγινε. Λοιπόν, θα το δούμε. Θα χωριστείτε κανονικά, ανά μία ώρα θα αλλάζουμε γήπεδο. Αν θέλετε, επειδή σήμερα είμαστε για πάρτι μας, όποια πίστη σας αρέσει περισσότερο θα παίξουμε. Εντάξει, τα παιχνίδια κρατάνε τέταρτο. Γιατί κρατάνε τέταρτο. Μην παίζουν μείνει ένας πάνω, ένας κάτω, παίζουν τένις μεταξύ τους και οι υπόλοιποι έξω ξενερώνουν. Ξεκινάει το επόμενο παιχνίδι. Deathmatch, κοινός φάτος όλους. Ένα. Να βάλω μια σημαία στη μέση. Να βγει την προλάβει και την πάει πίσω. Έτσι. Και την άλλη μεριά που το παίζει μάγκα γενικότερα και έχει μια έτσι σφαιροχωρητικότητα. Του δώσω ένα κίτρινο γυλαίκο να φαίνεται. Το παίξει λίγο VIP. Επιτίθενται οι άλλοι, αμήνονται και υπερασπίζονται. Για μένα, παιδιά, προσωπική μου ταπεινή άποψη, όλα δείχνουν σαν deathmatch. Άμα δεν υπάρχει αντίπαλο να πάρει τη σημαία, νίκησες. Άμα του φας όλους από την αντίπαλη ομάδα μαζί και τον VIP, πάλι νίκησες. Θα αφήνω στο χέρι σας, θα κάνετε ό,τι θέλετε. Τι γίνεται τώρα. Κανόνες παιχνιδιού. Παίζεις κανονικά το παιχνίδι, ωραία. Πότε είσαι έξω. Αισθάνεσαι όποιον να σας πετύχει το καταλάβετε, σας το υπόσχομαι. Έτσι, μην πανικοβληθείτε, δεν τρέχει τίποτα, μην βγάλετε μάσκα, δεν θα σας κάνει να νιώσετε καλύτερα. Ωραία, η μάσκα γενικώς να μην τη βγάλετε, είτε θολώσει, είτε δεν αισθάνεστε καλά, φωνάξτε ένα ρεφ, θα έρθω εγώ τρέχοντας. Οκ. Θα σε πετύχει π.χ. κάπου η σφαίρα για να βγεις έξω, ωραία. Πρέπει η σφαίρα να σκάσει. Που σημαίνει, άμα νιώθεις ένα πόνο στο στήθος π.χ. που βλέπεις και δεις και κάνα κίτρινο, εκεί που η υπόλοιπη φόρμα σου είναι πράσινη, μάλλον είσαι έξω και είναι λογική. Άμα... Λοιπόν, χέρι ψηλά, ασφάλεια στο όπλο που θα σας πω σε λίγο,
Περήφανα από τις άκρες. Μην πας από τη μέση, σε φιλέτο. Θα πας να λες καμιά κοσαριά εύκολα. Δεν ξέρει ο άλλος τι είσαι. Θα σε δει και ξαφνικά, το σηκώσεις το όπλο, θα μαζέψεις. Θα μαζέψεις πόνο. Καλό είναι, καλά, θα πας 2 πρώτες, θα πηγείς μουζα από τις άκρες. Δεν χρειάζεται να στο λέω εγώ. Θα το δεις. Τι γίνεται. Μπορεί να σε πετύχει κάπου όπου θα την καταλάβεις, αλλά δεν θα μπορείς να δεις. Π.χ. κανένα ομοπλάτη. Αν έχεις παραπάνω το γάτιο σου, Τα ξέρεις. το καβάλιο, το καβάλιο. Έλα αγόρι μου, πώς το λέει, κλασική περίπτωση βλάβης. Σε βλέπω πάντα ότι βάλεις καπάκι και τρελάθει κάποιο. Έλα, βγάζει και ήλιο, έλα. Να σου πω ότι όλοι θα ντυθείς, δεν θυμάστε. Όχι, έτσι είμαι εγώ. Τα παιδιά είναι μηχανικοί. Και μία φωτογραφιούλα πριν όλοι. Ντυμένοι έτοιμοι. Ρε φίλε, δεν παίζω. Δεν παίζω. Δεν έχεις και σου μεγάλη. Έλα, Δαμάκη, για πάμε. Στόχευσε. Παιδιά, και από φράξεις είναι η στολή, έτσι. Δεν είναι για... Συνέχεια έτσι το χέρι. Θα τη βγάλω. Όχι, να τη βγάλω στη γεμίση. όχι, έλα, για πάνω σου. Λοιπόν, παιδιά, επειδή θα βγάλουμε σχέδιο στο χάρτη. Άμα αρχίσουν και παίζουν οι σφαίρες, θα σου πω ότι βάνε 3 και θα φτάνεις. Μαλακά, ούτε τα Ιαπωνεζάκια δεν κάνουν έτσι με την Εν τω μεταξύ, ακούς, φοράμε όλοι μάσκες, αρχεία θα μας καταλάβουν. Άλλη μία. Ναι, λείπει και ο Χρήστος. Λείπει ο Χρήστος. Ωραία. Λοιπόν, βγάλτε ασφάλειες! Για δες και πες μας. Απλά περίμενε έκτον, απλά περίμενε έκτον. Δεν ψηλό. Θα ξέρεις. Για να βγει και εκείνος πάμε στον έβγαλε τόνος. Έλα, φυγές. Ξέρω που είστε καθόλου. Σιγά κάτω, αλλά κάποιος νόμιζε από πίσω ρε μαλάκα. Δεν μπορώ να σκάω. Πίσω και ποιος άλλος είναι. Ο Λαζαράκος.
Έγραψε. Ναι, γράφει. Γράφει. Γιατί σταμάτησε γι' αυτό. Κάτι μου λέει για τη μνήμη, πρέπει να τελειώνει. Τα δύο αδέρφια μείνανε. Λίγο εντάξει, τον είπε λίγο πάλι. Κλασικά. 1-0 1-0 το στοίχημα.